Είμαστε εδώ για να κάνουμε τη βόλτα μας αφενός και αφετέρου να διαμαρτυρηθούμε γιατί οι δρόμοι και οι συνθήκες που ποδηλατούμε καθημερινά είναι επικίνδυνες για τη σωματική μας ακεραιότητα. Αυτός είναι ο σκοπός της βόλτας μας, αφενός να ευχαριστούμε το μέσο που μας εξυπηρετεί και το μέσο που θεωρούμε ότι πρέπει να κυριαρχεί και όχι να είναι πυροτέχνημα, όπως είναι για ζώνα ποδήλατα, αλλά να είναι ένα πράγμα σταθερό και μακάρι αυτό να είναι η αρχή για να εφηβουστεί ο κόσμος και η αρχή, ώστε να βοηθήσει τα μικρά παιδιά και τους μεγαλύτερους να χρησιμοποιούν το ποτέ περισσότερο. Είναι καλό για την υγεία μας, ψυχική και σωματική. Ποια διαδρομή θα ακολουθήσετε? Θα πάμε 11η, από την 11η θα στρίψουμε Άργους και μετά από Τρυπόλεως θα πάμε Ασκληπίου και επιστροφή. Μάλιστα. Το κάνετε συχνά αυτό? Το κάνουμε αρκετά συχνά. Το κάνουμε τουλάχιστον 4-5 φορές σαν ομάδα και πάνω απ' όλα καθημερινά για τον εαυτό μας. Αρκετοί συμμετέχονται? Παρότι δεν επιδιώξαμε να κάνουμε μεγάλη προσέλκυση στον κόσμο λόγω του ότι είναι και προεκλογικά και περίεργα τα πράγματα, θεωρούμε ότι είναι ικανοποιητικά έτσι, αλλιώς δεν μας ενδιαφέρει το θέμα πόσοι θα είναι, το θέμα είναι να είναι συνειδητοποιημένος ο κόσμος. Εμείς.